Όλοι σου λένε να μιλάς, να μην τα κρατάς μέσα σου, γιατί κάποια στιγμή θα γυρίσουν όλα εναντίον σου. Βέβαια εσύ όταν το κάνεις, σε κάποιους δεν αρέσει. Κάποια στιγμή λοιπόν ξυπνάς και βλέπεις ότι έχεις κάποια άσπρα σημάδια στο δέρμα σου. Μετά από ψάξιμο καταλαβαίνεις ότι έχεις λεύκη. Λες εντάξει θα αλλάξω, όμως δεν πολύ βάζεις μυαλό, γιατί είναι και θέμα χαρακτήρα. Δεν μπορείς να γυρίσεις ένα διακόπτη και να αλλάξεις από τη μία στιγμή στην άλλη. Οπότε κάποια μέρα ενώ είσαι έξω και είναι χειμώνας, αρχίζεις να βλέπεις τα δάχτυλά σου να κιτρινίζουν και να φεύγει το χρώμα τους. Να μην είναι πλέον αυτό το ωραίο ροζαλί χρωματάκι που έχουν τα δάχτυλά μας, αλλά να γίνονται κέρινα και άσπρα. Και εκεί πραγματικά φοβάσαι, πας στο γιατρό και σου λέει ότι εντάξει, πολύ χαλαρά, έχεις και σύνδρομο Ρέινο. Οπότε καταλαβαίνεις ότι έχεις και ένα δεύτερο αυτοάνωσο που σε βρήκε και αυτό έτσι ξαφνικά. Και εκεί πλέον λες ότι εντάξει δεν γίνεται, πρέπει πραγματικά να αλλάξω και να βάλω μυαλό, γιατί μία τα άσπρα σημάδια, μία τα κέρινα δάχτυλα, λες εντάξει κάτι δεν πάει καλά. Οπότε ναι, από εδώ και πέρα σε όποιον αρέσουμε, για τους άλλους δεν θα μπορέσουμε. Ματά ναι.